Λοιπόν, όλα σε αυτήν τη λειτουργία ταπεινώνονται. Όλα. Η φωνή μας πρέπει να χαμηλώνει. Μόνο στον είναι δυνάμεις ο ψάρτης βάζει όλη τη δύναμη του. Και θα εξηγήσω γιατί. Σε όλα τα υπόλοιπα γίνεται μια συστολή. Λέει ο Άγιος, πού τα έχω ρε, έτα δαμε. Ο Άγιος Θεόδωρος ο Στουδίτης στην ερμηνεία που έχει, να το πω στα αρχαία, θα το ερμηνεύσουμε. Εν δε ταύτη, σε αυτή λέει τη Θεία Λειτουργία των Προηγιασμένων, όλα γίνονται συνεσκιασμένος και πενθυρός. Όλα γίνονται συγκεκαλυμμένα και με πέθυμον ύφος. Τα φώτα όσον το δυνατό χαμηλώνω. Έτσι. Ή δυνατόν να μην υπάρχει καθόλου ψεύτικο φως, ηλεκτρικό δηλαδή. Λοιπόν, ούτε μικρόφωνα. Το σώμα μας το ταπεινώσαμε ήδη. Με ολοήμερη νηστεία. Να περιμένει πώς και πώς να κοινωνήσει τη ζωή των απάντων και μετά να πιει και νερό. Να φάει και το κουλούρι του. Και όλα τότε θα έχουν πιο ωραία γεύση και αξία. Λοιπόν, όλα λοιπόν γίνονται συνεσκιασμένα και πεθυρός. Και λέει και το άλλον ο Άγιος Θεόδωρος ο Στουδίτης, γι' αυτό λέει, και μυστικοτέρα εις παν η τελετή γίνεται. Όλη αυτή η τελετή, βλέπεις, δεν τη λέει μυστήριον, δεν τη λέει λειτουργία, τελετή λέει. Είναι μυστικοτέρα από ότι έχει πολύ μυστήριο. Δηλαδή σου δίνεται η ευκαιρία μέσα σε αυτήν την τελετή να ψαχτείς, να το πω έτσι σε μια μοντέρνα Ανδρέα έκφραση, να ψαχτείς, να ψάξεις τον εαυτό σου, τον νου σου, που τον έχεις, την καρδιά σου, τις δυνάμεις σου, τις αδυναμίες σου, τα πάθη σου, όλα να τα ψάξεις. Είναι μια χρυσή ευκαιρία, μια προηγιασμένη νυχτερινή ειδικά Θεία Λειτουργία. Ο άνθρωπος να κάνει μια ενδοσκόπηση, μια βουτιά, βαθιά βουτιά, στο μέσα του, στο είναι του. Να δει πού είμαι, πού στέκω, πώς τολμώ να θέλω να ενώσω το σώμα μου με το σώμα του νικητή του θανάτου, του νικητή της αμαρτίας, του νικητή του διαβόλου. Αλλά έχω τόσο πολύ πόθο, Χριστέ μου, αφού εσύ είσαι η ζωή μου, αφού εσύ είσαι η αναπνοή μου, εσύ είσαι η γλύκα μου, εσύ είσαι το φως μου, που είναι εσύ που με τραβάς να κοινωνήσω, όχι επειδή εγώ θέλω, εσύ θέλεις. Το θέλω του Χριστού είναι πιο δυνατόν, είναι πιο δυνατός μαγνήτης που το δικό μου θέλω. Λοιπόν, τώρα το τελευταίο. Αν υπάρχει κάτι το οποίο αποκαλύπτει το τι γίνεται, όχι μόνο σε την λειτουργία, την προηγιασμένο, σε κάθε Θεία Λειτουργία, είναι αυτόν το ιστίπον του χερουβικού που ψέλνεται από τους ψάλτες μας πριν βγει ο ίδιος ο Δεσπότης Χριστός, και βλέπετε πως βγαίνει. Γονατούμεν όλοι, πέφτουμεν όλοι στα γόνατα. Όλοι. Δεσπότης, πατριάρχης, γέροι και νέοι. Μόλις τελειώσει ο ψάλτης το λεγόμενων χερουβικών, νύνε δυνάμεις των ουρανών, και δούμε από τη βορεία έξοδο να βγαίνει ο διάκος με μια λαμπάδα, ο πισθοφανός, βγαίνει πίσω-πίσω δηλαδή. Έβαλε ποτέ τουράχι τον Χριστόν.
Πιένει ο πιστοφανός πίσω παρπατεί, που λέμε στην Κύπρο, πάνω στο σκαλί, εκεί που προσκυνούμε τις Άγιες εικόνες, προς βορράν, θυμιάζει. Ποιο θυμιάζει? Εμείς βλέπουμε που θυμιάζει τον παπά. Μα ο παπάς τι κρατεί? Και κρατά το έτσι, ως εδώ στο μέτωπο, και είναι και σκεπασμένη η κεφαλή του με τον αέρα. Πολύ μυσταγωγική στιγμή. Σκεφτείτε ότι με αξίωσε ο Θεός να βλέπω να λειτουργά και να κρατά το Θεό του σύμπαντος κόσμου στο ύψος της κεφαλής του, με καλυμμένον τον αέραν από πάνω του. Ποιον? Τον Άγιον Ιάκωβο. Και εγώ ελεηνός να κρατώ το θυμιατόν και τη λαμπάδα. Και να βλέπει ο Άγιος του Θεού, όχι εμείς που είμαστε στραβάδια, τες δυνάμεις των ουρανών, ορατές, όχι αοράτος, να τον υπηρετούν δεξιά και αριστερά. Προχώρα γερόντα, να του λέω. Μα πού να πάω, παιδί μου, δεν βλέπεις? Μπροστά μου, πίσω μου, δεξιά, αριστερά, πάνω μου. Άγγελοι, πού να πάω, παιδί μου? Αυτός είναι ο Άγιος, ο οποίος ανοίξαν τα μάτια της ψυχής του και βλέπει. Εμάς μας εκφράζει ο ψάλτης μας. Ακούτε τι λέει ο ψάλτης εκείνη την ώρα. Νυν εδυνάμεις των ουρανών, συν ημίν αοράτος λατρεύουσι. Απόδοση στη Νέα Ελληνική. Νυν, τώρα, εδυνάμεις των ουρανών συμμετέχουν αοράτος στη λατρεία μαζί με μας. Αυτό που έβλεπε ο Άγιος Ιάκωβος συμβαίνει σε κάθε λειτουργία, σε κάθε παπά, σε κάθε δεσπότη, αμαρτωλών ή δίκαιων ή Άγιων. Απλά οι δίκαιοι και οι Άγιοι βλέπουν τα αόρατα, τους αγγέλους, τις ψυχές που μνημονεύουν, τους Αγίους που μνημονεύουν. Τους βλέπουν. Εμείς τους βλέπουμε. Αλλά εμπιστευόμαστε αυτούς που βλέπουν. Γι' αυτόν και λέμε διευχών των Αγίων Πατέρων ημών. Λοιπόν,